Κοιτάξτε ένα μεγάλο ταπόδι που έπιασε ο άντρας μου. Για γύρνα το. Μπράβο ρε άντρα. Μπράβο ρε άντρα μου, τι ψαράς μεγάλος είσαι. Πω. Καλά, πώς δεν σε τράβηξε κάτω ρε αυτό. Γιατί το είχα... Τι με πέρασε για ποτάρι. Ναι, όχι, εσύ πρωτάρεις. Μετά από 30 χρόνια, για. Εσύ έχεις Facebook, δεν έχεις? Όχι. Τέτοιο όπως λένε να τα ανεβάσουμε. Ο Ντίνος θα το ανεβάσει. Ναι. Κακιά θάλασσα 2016, Μάρτιο. 2 Μαρτίου, τεράστιο χταπόδι. Αυτό πρέπει να είναι 5 κιλά το λέει. Τα έχουμε φάει τα ακόμη. Τα μπλοκάρια. Οι Σμέρνες. Ναι. Για σε πιάσω και σένα. Τώρα